Γεια σας, βρισκόμαστε στην Καλαμάτα, στο κατάστημα οπτικών Opticenter Νικολόπουλος. Είμαι ο Στράτος Νικολόπουλος και θα σας δείξω πώς φτιάχνουμε μια ζευγάρι γυαλιά. Από το σκελετό, ξεκινώντας, θα τοποθετήσουμε τους φακούς και θα δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ένα σκελετό, στον οποίο θα προσαρμόσουμε φακούς σε σκούρο χρώμα, με βαθμούς, είναι ηλιοράσος. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να ανοιχνεύσουμε το σχήμα του σκελετού. Ερχόμαστε στο μηχάνημα. Το οποίο θα διαβάσει το σχήμα του σκελετού. Θα διαβάσει το αριστερό. Αυτή η ακίδα διαβάζει το σχήμα του σκελετού. Τελείωσε. Τώρα ερχόμαστε εδώ, σε αυτό το μηχάνημα και τα δύο μηχανήματα αυτά είναι συνδεμένα. Ζητάμε το σχήμα που μόλις διαβάσαμε, το οποίο θα μας το βγάλει εδώ στην οθόνη. Είναι το σχήμα αυτό. Φαίνεται? Πολύ ωραία. Στο οποίο σχήμα αυτό εμείς, εδώ φαίνεται πολύ καλύτερα, θα βάλουμε τους φακούς μας. Θα πρέπει πρώτα να κεντράρουμε τους φακούς. Αυτό το σημαίνει ότι θα μετρήσουμε σε αυτό το μηχάνημα, θα μετρήσουμε τους βαθμούς που έχουν οι φακοί αυτοί και θα κεντράρουμε το οπτικό κέντρο του φακού. Ερχόμαστε εδώ. Θα ακολουθούμε τη συνταγή του φακουράτου που μας έχει δώσει. Είμαστε εδώ, βλέπουμε. Εδώ διαβάζουμε τους βαθμούς, τις διοπτρίες που έχει ο συγκεκριμένος φακός. 2,5 διοπτρίες και ένα βαθμό αστιγματισμό. Φέρνουμε στο κέντρο του, εκεί, και μαρκάρουμε με το μαρκαδόρο, μαρκάρουμε 3 σημεία. Ερχόμαστε εδώ. Εισάγουμε τα στοιχεία εδώ γιατί θέλουμε το κέντρο του φακού να πάει σε ορισμένο σημείο επάνω στο σκελετό για να είμαστε σωστοί. Και τώρα κεντράρουμε το φακό, να το δούμε λίγο. Εδώ έχουμε κεντράρει το φακό, φαίνεται τα 3 σημεία αυτά. Έχουμε αυτά εδώ τα βεντούζ, ένα σαν αυτοκόλλητο και κολλάμε πάνω στο φακό. Στη συνέχεια ο φακός αυτός θα βγει μέσα εδώ στο μηχάνημα. Μπαίνει εδώ. Εδώ είναι ο τροχός μας που θα φάει το φακό, το υλικό του, θα το τροχίσει που λέμε εμείς, για να διαμορφώσει το τελικό σχήμα που θέλουμε. Το βάζω μέσα. Θα κάνουμε το ίδιο με τον άλλο φακό, το αριστερό μάτι. Η ίδια καθηγητική διαδικασία.
τρία σημεία. Το κέντρο είναι το οπτικό κέντρο του φακού που λέμε. Και τα άλλα δύο είναι για αναφορά, για να σχηματίζουν ευθεία γραμμή για το θέμα. Ερχόμαστε πάλι εδώ. Κάνουμε το ίδιο πράγμα. Ωραία. Ρυθμίζουμε το μηχάνημα για κάποιες επιλογές που έχει, αν είναι ο φακός πλαστικός, αν είναι κρυστάλλινος, διάφορες επιλογές που μας δίνει το μηχάνημα αυτό, για να έχουμε το αποτέλεσμα το τελικό αυτό που θέλουμε. Κλείνουμε εδώ. Το πορτάκι μας και είμαστε έτοιμοι. Τώρα ξεκινάει ο φακός. Ωραία. Δεν φαίνεται πολύ καλά. Κάνει μια ανάγνωση του σχήματος για επαλήθευση. Το νερό χρησιμεύει για να ανακυκλωθεί τις τριβές, γιατί θα μπορούσε να κάνει και στην θύρα η τριβή αυτή επάνω στον τρόπο. Δεν φαίνεται πολύ καλά, θα κάνει μια δουλειά. Ωραία, τελείωσε. Το βγάζουμε. Και του θαύματος, από την εικόνα που είχαμε εδώ, στο φακό, πριν μπει μέσα στο μηχάνημα, έχουμε αυτή την εικόνα. Εκτός ότι έχουμε διαμορφώσει το σχήμα με βάση το σκελετό, θα δούμε το σκελετό μας εδώ. Ο σκελετός μας ήταν αυτός. Εκτός από αυτό, το σχήμα, έχουμε διαμορφώσει και μια ακμή, σαν μύτη έτσι, επάνω στο φακό, δηλαδή δεν είναι επίπεδο το κόψιμο, είναι με μύτη. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί οι σκελετοί μέσα έχουν ένα βλάκι, το οποίο μας βοηθάει όταν μπει ο φακός να σταθεροποιείται και να μην πετάγεται έξω. Οπότε κάνουμε και διαμόρφωση σχήματος και διαμόρφωση της ακμής του φακού. Θα επαναλάβουμε τη διαδικασία και στον άλλο φακό, τον αριστερό, κατά τον ίδιο τρόπο. Επιλέγουμε αριστερό στο μηχάνημα. Ωραία. Όσο θα γίνεται η διαδικασία που είδαμε και πριν, εμείς θα τοποθετήσουμε το φακό στο σκελετό. Ερχόμαστε σε αυτό το μηχάνημα εδώ, το οποίο βγάζει ζεστό αέρα και με το ζεστό αέρα θερμαίνεται το υλικό αυτό και μαλακώνει ελάχιστα όσο χρειάζεται για να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα το φακό. Μετά, όταν κρυώσει αυτό το υλικό, συστέλλεται και το κρατάει, επανέρχεται στην αρχική του θέση. Λοιπόν, το ζεσταίνουμε εδώ. Τα υλικά που είναι φτιαγμένοι οι σκελετοί έχουν ειδικά χαρακτηριστικά ώστε με τη θερμοκρασία να μην παραμορφώνονται, απλά να μαλακώνουν λίγο όσο θέλουμε εμείς για να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα το φακό μας. Μετά θα έρθουν στην αρχική τους θέση. Είναι ανεπαίσθητοι
καλούς σκελετούς δεν υπάρχει λογοαλίωση. Αυτή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και μια διαφορά από τους σκελετούς που μπορείτε να βρείτε έξω στους πλανώντες πολιτές, οι οποίοι μπορεί να φαίνονται ίδιοι, αλλά δεν έχουν τις ιδιότητες αυτές που είπαμε, ούτε αντέχουν θερμοκρασίες, ούτε έχουν διαμορφωμένο μέσα το αγωγό του βάρου. Αυτό το έχουμε βάλει, εδώ με μια απλή πίεση έχει μπει. Είναι ωραίο. Σε ένα λεπτό, είναι ακόμα ζεστό, σε ένα λεπτό που θα κρυώσει. Θα επανέλθει ένα χιλιοστό πιο μαζεμένο και θα είναι εντάξει. Στο μεταξύ έχει τελειώσει το άλλο. Οπότε βάζουμε αυτό να ζεσταίνει, βγάζουμε το άλλο. Όλος ο φακός. Έχει διαμορφωθεί ως αριστερό σχήμα. Εμείς έχουμε διαβάσει και τα δύο σχήματα στην αρχή. Αριστερό, δεξί. Είμαστε έτοιμοι. Ζεστάνουμε λίγο πάλι. Τι ωραία φωτιά. Με ίδιο τρόπο. Φαίνεται εύκολο, αλλά δεν είναι. Είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα έλεγα να βγάλουμε και αυτά, γιατί αλλιώς αυτός όταν τα φοράει δεν θα δει και πολλά πράγματα. Οπότε θα έχουμε αυτό εδώ το παναλάκι του πέντε. Βγάζουμε αυτά, βγάζουμε τις ταινίες. Ορίστε. Έχουμε έτοιμα τα γυαλιά μας, θα καθαρίσουμε και λίγο. Να φύγουν τα νερά. Και λίγο με το σπρέι. Λοιπόν, είναι έτοιμα τα γυαλιά μας, εδώ στο λευκό φαίνονται. Έχουν ένα πολύ ωραίο χρώμα, είναι γυαλιά για τον ήλιο με τα νούμερα του πελάτη. Και αυτή είναι η διαδικασία που ακολουθείται για να φτιάξουμε ένα ζευγάρι γυαλιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Από τα οπτικά Νικολόπουλο στην Καλαμάτα, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Γεια σας.